Λοιπόν, καλώς ήρθατε σε άλλο ένα podcast 1919. Σήμερα έχουμε τεράστια χαρά γιατί έχουμε μαζί μας, τον τσακώσαμε μόλις ήρθε από τα Χανιά, από το Καστέλι Κισάμου μάλλον, τον Αντώνη Μαρτσάκη. Ένα χειροκρότημα. Καλώς σας βρήκα. Καλώς ήρθες. Καλώς σας βρήκα, ευχαριστώ για την πρόσκληση καταρχήν. Και εμείς ευχαριστούμε που είσαι εδώ μαζί μας, πολύ μεγάλη χαρά. Είστε καλά και συγχαρητήρια για την προσπάθεια που κάνετε. Ευχαριστούμε. Είναι σημαντικό και για τους μουσικούς και για τη μουσική. Να πούμε ότι σε τσακώσαμε γιατί, εντάξει, τώρα δεν ξέρω πότε θα φανεί το επεισόδιο, αλλά εμείς σήμερα εδώ πως έχουμε 19 Μαρτίου. 22 Μαρτίου. Ωραία, καμία εντάξει. σχέση με το 19. Εντάξει, δεν πειράζει. Είναι 3 μέρες πίσω. Ο Αντώνης είναι ένα τριήμερο στον Ομαλό. Έτσι, Ναι, οπότε ναι. σε τσακώσαμε με αυτή την ευκαιρία. Και τώρα πότε θα ξανάρθεις? Υπάρχει κάτι στο πρόγραμμα? Νομίζω προς το Μάιο πάλι, Ναι. δηλαδή στο Ομαλό που εμφανίζομαι εδώ στην Αθήνα και διάφορες εκδηλώσεις εδώ στους συλλόγους Κρητών στην Αθήνα. Προς το καλοκαίρι, Ιούνιο, Αρχίζουν πανηγύρια, βέβαια, σε εξωτερικό χώρο. Ναι. Ναι. Εσύ τι προτιμάς, πανηγύρι ή χώρο, ας πούμε, σε ένα κέντρο, σε κλειστό χώρο? Το πανηγύρι έχω βιώσει ουσιαστικά. Εκδηλώσεις παλιά δεν υπήρχαν, έτσι σπάνια γινόντουσαν. Μόνο τις μέρες των εορτών, ας πούμε, παίζαμε. Δεν είναι όπως τώρα που Ναι. μπορεί να παίζει κάθε εβδομάδα Ναι. σε κάποιο χώρο. Δεν υπήρχαν πολλά μαγαζιά όταν ξεκίνησα εγώ σαν παιδί. Όπως και πανηγύρια ήταν συγκεκριμένα. Τι διαφορά έχει ένα γλέντι σε ένα πανηγύρι σε σχέση με ένα κλειστό χώρο? Στην κριτική μουσική, εντάξει τώρα. Ναι, συνήθως το πανηγύρι δηλώνει ότι γιορτάζουμε κάτι. Ναι. Άρα σημαίνει στο εκάστοτε μέρος που θα παίζεις, πώς το έχω τοποθετήσει εγώ στο μυαλό μου όλα τα χρόνια. Η πλειοψηφία είναι χωριανοί. Οι χωριανοί έχουν επειδή είναι κλειστή κοινωνία, θα δεις ένα τοπικό ιδίωμα στο χορό, στη φιλοξενία. Είναι ένα δεμένο πράγμα, Ναι. το οποίο παρουσιάζεται εκείνη την ημέρα στα γιορτινά του. Ναι. Έτσι έχουν προσκεκλημένους από άλλα χωριά που τους έχουν εξαίρετη θέση και στο χορό θα τους στείλει. Αυτό τώρα δεν το συναντάς όταν είναι παρέες σε ένα μαγαζί που θα βγει ο καθένας. Μπορεί να μην υπάρχουν και χορευτές, μπορεί να είναι περισσότεροι ακουστικοί. Στο πανηγύρι βλέπεις, είναι ζωντανό. Ξέρουν την ιεραρχία, τι ώρα θα ξεκινήσουν. Σημαντικό. Να σε ρωτήσω κάτι. Ναι. Στην Κρήτη το κρατάτε αυτό το έθιμο, τα πανηγύρια να είναι συνυφασμένα με τις θρησκευτικές εορτές κατά κάποιο τρόπο? Επειδή το είπες, έχουμε κάποια αλλιώς. γιορτή. Ναι. Γίνονται και τα πανηγύρια που γινόντουσαν, αλλά έχουν αυξηθεί κατά μεγάλο ποσοστό. Ο κάθε πολιτιστικός σύλλογος πλέον διοργανώνει μια δικιά του γιορτή. Μπορεί να έχει όνομα, μπορεί και να μην έχει. Αυτό αργότερα γίνεται θεσμός, όπως και τα πανηγύρια της θρησκείας μας. Και έχω πανηγύρια, ας πούμε, που μπορώ να παίζω 10 χρόνια, παίζω 12-15, που είναι γιορτή πιλαφιού, ας πούμε, ας υποθέσουμε. Στα Χανιά που παίζω σε ένα πανηγύρι. Που θέλω να επισημάνω ότι ξεκινήσαμε στην πλατεία του χωριού με 300 άτομα και 400 και αυτή τη στιγμή άγγιξε πέρυσι νομίζω γύρω στους 4.000. Αυτό που στο χωριό σου? Όχι, είναι στα Χανιά, στον νομό Χανίων. Μεταφέρθηκε από την πλατεία στο γήπεδο της ομάδος και έχει φτάσει σε σημείο να είναι 4.000 κόσμος. Εκεί όμως χάνεται αυτό που ανέφερα στην αρχή. Ναι. Το χρωματοτοπικό και που παραγγέλνουν, ας πούμε, οι ντόπιοι, οι χωριανοί κάποια στιγμή είναι τόσο κόσμος, γίνεται ένας χαμός, παρόλο που η παραγγελία προσπαθούμε με νύχια και με δόντια να την κρατήσουμε λίγο αυστηρά. Δηλαδή, άμα παραγγείλει κάποιος, προσπαθούμε να μην εμπλακούνε να μπορεί να χορέψει οποιοδήποτε. Μας είναι λίγο ατομικός ο χορός, υπάρχει ακόμα έτσι, επιθυμία η παραγγελία. Ωραία. Αντώνη, εγώ από το λίγο που σε ξέρω, θα έλεγα ότι είσαι αρκετά αυθεντικός άνθρωπος. Δηλαδή, αυτό που βλέπω νομίζω ότι αυτό είσαι. Στη μουσική, πώς έχεις βιώσει αυτή την αυθεντικότητά σου? Δηλαδή έχουν προσπαθήσει να σε βάλουν σε καλούπια, την έχουν αποδεχτεί? Όχι, κανείς δεν έχει προσπαθήσει γενικά σε τίποτα, και το τονίζω για να τέτοιο καμιά φορά αναρωτιόμαστε με το συνεργάτη μου τον Νίκο, το Μαρεντάκι, που είμαστε τώρα 25 χρόνια μαζί. Ποτέ δεν έχει έρθει κανείς να μας επηρεάσει για τίποτα. Είναι πολύ σημαντικό. Τώρα δεν ξέρω, επιβληθήκαμε εμείς σε εισαγωγικά. Δείξαμε κατευθείαν το χαρακτήρα μας και δεν μας πλησίασε κανείς. Ούτε από άλλα μαγαζιά, ούτε για άλλου είδους, αν καταλαβαίνεις, ουσίες το ένα το άλλο. Ποτέ μας δεν έχουμε αντιμετωπίσει τέτοιο θέμα στην καριέρα μας.
Όσο αφορά τη μουσική, όχι βέβαια κανείς. Απλά ίσως μοναχός μου. Δηλαδή έκανα τα πειράματά μου, είναι και θέμα ηλικίας, πολλά πράγματα. Ναι. Έτσι. Είχα ξεκαθαρίσει εξ αρχής μέσα μου ότι δεν παίζω έντεχνα. Δηλαδή καμιά φορά έρχομαι, μου ζητάνε και τα ξυλουρέικα που τα έχει τραγουδήσει κριτικός, άρα θεωρούνται έντεχνα αν το αναλύσουμε μουσικά. Ας πούμε για παράδειγμα ήταν μια φορά, μα θα μου πεις δεν το παίζεις. Δεν έχω μπει ποτέ μου σε αυτή την κατηγορία τραγουδιών. Τα θαυμάζω, ό,τι βγαίνει που να είναι κάτι που να ανήκει σε αυτή την κατηγορία. Αλλά έχει διαλέξει να μην τα... Έχω διαλέξει, ναι, να μην τα εκπροσωπώ. Θεωρώ ότι δεν είναι του χαρακτήρα μου. Έτσι. Μ' αρέσουν να τα ακούω πολλά. Έτσι λοιπόν από νωρίς ξεκαθάρισα κάποια πράγματα. Ας πούμε λαϊκά, ελαφρολαϊκά, τέτοια πράγματα ποτέ μου δεν έπαιξα. Θυμάμαι σαν παιδί, γιατί καμιά φορά λέει κάποιος μα δεν έχεις παίξει. Σαν παιδί θυμάμαι και παίζανε τις πρωινές ώρες 2 ζεμπέκικα. Την Αριστοκράτησα και θα ανέβω και θα τραγουδήσω στο βουνό. Το θυμάμαι από τους ειδικούς μας ανθρώπους. Βέβαια δεν ήταν τότε, είχαν ένα ραδιόφωνο, τηλεόραση, δεν υπήρχαν ούτε η πολυτέλεια να βάλεις ό,τι θέλεις. Στην Κρήτη τα παίζατε αυτά? Στην Κρήτη, ναι. Τα παίζανε και έτσι φτετέλεια παίζανε κάποια συγκεκριμένα. Θυμάμαι ένα χωριανό μου και είχε μάθει, ήταν φαντάρος στην Κομοτηνή. Και είχε μάθει ένα τραγούδι που το είχα και λέγε Βέρα εσύ, Βέρα, Αλαμάντι, Καραμάντι, Αλάκ Τζανούμου και τα λοιπά. Μασαλάκ και τα λοιπά. Το ραμπί, ναι. Λοιπόν, σαν παιδί θυμάμαι σε κάποιο γλέντι το 95-96 μας είχαν ζητήσει εμπέτικο και το έπαιξε το λαγουθιές, νομίζω το βουνό. Αυτή ήταν η επαφή μου με τα λαϊκά. Τέλος πάντων, όταν άρχισα να βγαίνω στο πάρκο, τα ξεκαθάρισα για να έρθω στην αρχική σου ερώτηση, να απαντήσω. Τα πρώτα χρόνια έπαιζα τοπική μουσική, δηλαδή έπαιζα τη μουσική που παίζουν στο μέρη μου. Ναι, Σαμίτικα, Χανιώτικα. Δεν άκουγα λύρα, όχι εθελημένα. Προσπαθούσα να απορροφήσω τη δικιά μας μουσική. Μόνο στο χορευτικό, σαν παιδί που μαθαίναμε, βάζανε και λύρα και άκουγα. Αλλά σαν μουσικός να μελετήσω, ξεκίνησα μετά τα 15. Ναι. Να ακούω κάποιους λιράριδες, μαντολινιέρδες. Είχα στην παρέα μου ρεθεμιώτες. Λέει μπρε και εμείς έχουμε αυτά, δεν ακούμε και Σαμίτικα. Αυτοί αναρωτιόντουσαν τι είναι αυτό που έπαιζα εγώ και εγώ αναρωτιόμουν τι είναι αυτά που χορεύουν και τραγουδάνε στον τόπο τους. Εκεί άρχιζα να ζυμώνω. Στα 20 μου ξεκίνησα και να παίζω και ρεπερτόριο, τα 18 μάλλον. Και από αλλού. Και από αλλού. Μουντάκι, σκορδαλό. Είχα αρχίσει να αντιλαμβάνομαι ότι το δοξάρι που παίζουμε εμείς για να πλησιάσω το ηχόχρωμα της λύρας και της κάθε περιοχής έπρεπε να τα αλλάξω, με δυσκόλεψε. Έπαιζα ένα μαλευζιώτη. Αντιλήφθηκα ότι δεν είναι ο μαλευζιώτης, δηλαδή αυτό που έπαιζα με το δοξάρι μου δεν είναι ακριβώς, ήθελα άλλη τεχνική να πλησιάσω. Άλλο χρώμα, ας πούμε. Άλλο το ηχόχρωμα, ναι. Και μέχρι και σήμερα προσπαθώ να μοιάσει και ο σύντεκνος με εδώ ο Χαράλαμπος, είναι έτσι μια τελευταία περιοχή που προσπαθώ λίγο να μελετήσω. Γιατί ξέρεις και στα 46 σου φέρεις και μια ευθύνη για το ότι παίζεις. Ναι, μεν δικαιολογείς, ο κάθε άνθρωπος είναι ξεχωριστός. Το ηχόχρωμα του κάθε ανθρώπου δεν μπορεί να μοιάζει με το άλλο. Το όργανο είναι διαφορετικό, αλλά επειδή έχω κάνει μια πορεία, θέλω να είμαι να αντιλαμβάνεται και ο άλλος ότι κάνω μια προσπάθεια να πλησιάσω το ηχόχρωμα και όχι να παίξω απλά για να ευχαριστήσω κάποιον τη συγκεκριμένη βραδιά. Αλλά θέλω αυτό που θα γραφτεί αργότερα να καταλαβαίνει ο άλλος ότι ναι, έχει προσπαθήσει να αποτυπώσει σωστά και όχι να εκμεταλλευτεί την περιοχή. Λοιπόν, μου έλεγε κάποιος, γιατί στο πανεπιστήμιο η καθηγήτριά μου ήταν η Ειρήνη Δερέμπεϊ. Ναι. Και... πολύ καλή φίλη, γνωριζόμαστε, συνάδελφος με τον σύζυγο και τον Κάρορο. Και μου έλεγε η Ειρήνη ότι στην Κρήτη υπάρχει πάρα πολύ έντονο το φαινόμενο, όταν αυτό που λες τώρα εσύ, ότι προσπαθούσα να προσεγγίσω και ρεπερτόριο και την τεχνοτροπία μιας άλλης περιοχής, λέει ότι υπήρχε πάρα πολύ έντονο το φαινόμενο να σε κοιτάζουν με μισό μάτι οι άλλοι που είναι από κάποια άλλη περιοχή, όταν πήγαινες να πεις τα δικά τους, θεωρητικά. Βέβαια. Δεν τα άκουζες πριν χρόνια και δεν έπαιζες. Και υπήρχε λέει και φόβος, ας πούμε. Υπήρχε φόβος. Καταρχήν δεν έπαιζες σε άλλη περιοχή. Ο καθένας, η κάθε κοινωνία είχε τους δικούς. Ήταν μοιρασμένα, Ναι, λίγοι ξεχωρίσανε.
όπως κατά τη γνώμη μου και λίγοι άνθρωποι έχουν κυκλοφορήσει στο νησί απάνω. Δεν είναι εύκολο. Δηλαδή 6-7 συγκροτήματα είναι σταθερά που πηγαίνουν από τη Σιτία μέχρι τα Χανιά. Ναι. Αυτό είναι καλό ή κακό, πιστεύεις? Είναι πολύ δύσκολο. Επαγγελματικά για ένα μουσικό θα πρέπει να παίζει παντού. Διότι δεν μπορεί να επιβιώσει και το χειμώνα και ούτε το καλοκαίρι σε τοπικά πανηγύρια. Πόσα πανηγύρια γίνονται στην περιοχή σου. Από την άλλη όμως, χωρίς να το θέλεις, μπορεί να επηρεάσεις τη δικιά σου, το ηχόχρωμα της δικιάς σου περιοχής μπλέκοντας. Ναι, βέβαια. Θέλει πολύ αγώνα να διατηρήσεις, να ξεχωρίσεις. Όταν θα παίζεις σερτά άλλης περιοχής και μετά θα παίξεις τα κισαμίτικα, πρέπει να αλλάξεις εντελώς και τον τονισμό και ο Λαγουτιέρης και ο Βιολάτορας, δηλαδή είναι τρομερό πράγμα. Έχει τρομερή δυσκολία. Ναι. Έχει τρομερή μελέτη, δεν είναι εύκολο για όλους. Να πιάσω κάτι που λέγαμε και πριν αρχίσουμε τη συνέντευξη, που έλεγες για την ευθύνη που έχει κάποιος που ασχολείται με ένα χρώμα τοπικό, με μια μουσική, κατά πόσο πρέπει να ψάχνει και να ακούει πράγματα και να γνωρίζει και τον τόπο. Δηλαδή πόσο είναι σημαντικό. Εσύ έλεγες ότι γύριζες στην Κρήτη. Είναι πολύ σημαντικό, γιατί μπορεί να παίξω με μια περιοχή, όμως θα πρέπει εκείνη την ώρα και ο χορευτής και οι συνάδελφοι, γιατί μπορεί να παίζω εγώ και οι υπόλοιποι συνάδελφοι να μην είναι κριτικοί, να παίζουν όμως εξαιρετικά. Πρέπει, αν δεν γίνουμε μία μάζα, και με το χορευτή θα πρέπει να αντιληφθούμε την ψυχοσύνθεσή του. Ίσως θα πρέπει να καταλάβουμε και την περιοχή, αφού το εξασκούμε και παίζουμε κριτικά, θα πρέπει να αρχίσουμε να αντιλαμβανόμαστε και από ποια περιοχή είναι και τι θέλει, για να βγει άρτιο το αποτέλεσμα. Και για τα παιδιά που βγαίνουν, ξέρω εγώ, από τα πανεπιστήμια και όλα αυτά, μπορεί να μαθαίνουν ένα κομμάτι. Είναι δύσκολο βέβαια να προσεγγίσουμε τη βιολίστικη παράδοση, που είναι κάτι άλλο, με την παράδοση της λύρας. Είναι δύο διαφορετικά πράγματα. Παρόλο που έχουν δικαίωμα όλοι να παίζουν και τα δύο όργανα τον άλλο της μουσικής, αλλά είναι δύο διαφορετικές τεχνοτροπίες γενικά. Θα πρέπει να μάθουν και ποιοι βρίσκονται πίσω από αυτό. Ο Σκορδαλός, ο Μουντάκης, ο Δερμιτζογιάννης, ο Προβατίνης, ο Φουστάνης, που είναι 10 σχολές διαφορετικές της λύρας. Ναι. Δεν μαθαίνουμε ένα σιρτό, λέμε μάθουμε τώρα 10 σιρτά και τα λοιπά. Ναι, μα τα σιρτά είναι εντελώς διαφορετική η ποικιλία του σιρτού από περιοχή σε περιοχή. Είναι κάτι δύσκολο. Προχθές άκουγα μια συνέντευξη του Αμαριανάκη, και όπου βρίσκομαι το λέω, καθηγητής μουσικολογίας, ήταν στο Πανεπιστήμιο Κρήτης, έκανε τρομερά πράγματα και για τη Βυζαντινή και για τη μουσική γενικά, και έχει ανέβει όλο του το αρχείο στο ίντερνετ από το Πανεπιστήμιο Κρήτης. Όλες οι κασέτες, κάτι σαν για αυτό που κάνετε εσείς, αυτό έχει ένα κασετό φωνητόγραφο, έχει ανέβει όλο το αρχείο. Είναι διαθέσιμο, όχι κριτικής μουσικής, από όλα τα είδη. Λοιπόν, έλεγε ότι όταν παραγγέλνουμε ένα καλαματιανό και παραγγέλνει στο Μου παρήγγειλε τα ειδώνη, αυτό που θα παίξει ο μουσικός, είχε ένα σεμινάριο για τον αυτοσχεδιασμό των μουσικών. Για έφερε ένα παράδειγμα. Στην Κρήτη επιτρέπεται να παίξει στο χανιώτικο σιρτό, που μπορεί να έχει αποτυπωθεί με τη μαντινάδα η Λεβεδιάνε μια πληγή, αλλά έχεις το δικαίωμα να πεις ό,τι μαντινάδα θέλεις, ό,τι στίχο, που σημαίνει ένας που μελετά μπορεί να βρει 250 πρώτους σιρτούς, το ίδιο σιρτό με διαφορετική τέτοια, δεν ξέρεις ποιο θα μελετήσει. Με άλλο ηχόχρωμα, με άλλη ταχύτητα, δηλαδή ένα τρομερό πράγμα. Ναι. Είναι τρομερό πράγμα. Λοιπόν, τόσα χρόνια ασχολείσαι με τη μουσική, τόσα χρόνια επιτυχίας, αλλά έχεις επιλέξει να ζεις ως αγρότης. Σωστά, κάνω λάθος? Όχι, μουσικός. Η κυρία μου δουλειά είναι μουσικός. Αλλά να ασχολούμαι. Να ασχολείσαι. Και με άλλα πράγματα. Να ασχολείσαι και με άλλα πράγματα. Ασχολούμαι και με άλλα πράγματα. Θεωρείς ότι ασχολείσαι όμως ως αγρότης με τη γη, ας πούμε, θα λέγαμε? Πολύ, όχι. Πολύ, και βάζω και κήπους, βάζω και διάφορα. Να τα πούμε τώρα, πέρα από ένα βίντεο που κυκλοφόρησε εκεί που το δώσει ο κόσμος και μαζεύω τις ελιές. Πέρα από το καλαμπούρι, το επιδιώκω. Ναι. Μ' αρέσει. Με αυτό που ασχολούμαι είναι πολύ μικρό. Δεν είμαι επαγγελματίας αγρότης, ούτε θα γίνω. Θέλω και το κάνω. Μ' αρέσει, με ξεκουράζει, με γυμνάζει. Πώς να σας το πω, δεν ξέρω. Είμαι ο τόπος που είμαι μόνος μου. Όταν βρίσκω χρόνο ασχολούμαι με αυτό. Σκέφτομαι
Πάλι και εκεί σκοποί μου έρχονται. Σκοποί, μαντινάδες, τραγούδια. Αυτό ήθελα να σε ρωτήσω. Ναι, αυτό... Σε βοηθάει η αγροτική ζωή στη μουσική? Ναι, δεν μπορώ να ξεφύγω. Και την ώρα που είμαι με το ραβδί εκεί και μαζεύω τις ελιές, αυτά σκέφτομαι. Μου έρχονται εικόνες, μου έρχονται τέτοια. Και δεν σας κρύβω, και είναι τέτοιο. Στον ύπνο μου χιλιάδες φορές. Χιλιάδες φορές ξυπνώ και γράφω μαντινάδα που την έβγαλα στον ύπνο μου. Καινούρια, και η γυναίκα μου λέει πότε θα κοιμηθούμε ήσυχοι, που μ' αγκαλιάζει, μου λέει και μου τραγουδάς ριζίτικα. Α, τραγουδάς κιόλας? Ναι, στον ύπνο, και την αγκαλιάζω. Δεν το γράφεις απλά, το τραγουδάς κιόλας? Στον ύπνο τα τραγουδάς? Στον ύπνο μου τραγουδάω ριζίτικο και την αγκαλιάζω, ότι είμαστε, γιατί εμείς όταν τραγουδάμε αγκαλιαζόμαστε. Και μου μιλάει ξύπνα και έτσι κάνω να ακούσω τι θα που λέει. Αυτό είναι το φοβερό τώρα. Μου λέει, μου κάνεις και παρατήρηση ότι δεν σε αφήνω να ακούσεις τι θα πει ο άλλος. Δηλαδή ακούω και του αλλού το τραγούδι. Ναι, τι να κάνουμε ρε παιδιά, όλη η ζωή, κι άλλες φορές έχω πει, η ζωή μου είναι ένα γλέντι. Θυμάμαι μια ζωή από παιδί, ναι, με τη μουσική, με το γλέντι. Γεννήθηκε στην Αθήνα, σωστά? Αθήνα, ναι, μεγάλωσα στην Αθήνα, γεννήθηκα στην Αθήνα. Τώρα ζεις? Ζω στο Καστέλ της Σάμου, στα Χαρχαλιανά και Σάμου, στο χωριό μας, στον τόπο καταγωγής μου, εκεί με την οικογένειά μου και με τους γονείς που βρίσκονται κι αυτοί. Στο χωριό, τα αδέρφια, οι υπόλοιποι είναι οι μισοί στην Αθήνα, οι δύο, και ο δίδυμος αδερφός μου στο Ηράκλειο, μουσικός κι αυτός. Γιατί έφυγες από την Αθήνα? Κάποια στιγμή είχα πιεστεί πολύ, πηγαίνω ερχόμουν επί 7-8 χρόνια κάθε Σαββατοκύριακο. Δεν γινόταν διαφορετικά, ένιωσα την ανάγκη, δεν μπορούσα να ζήσω άλλο, δεν με ενδιέφερε δηλαδή ούτε η δουλειά ούτε τίποτα. Είχε αρχίσει η δουλειά μου και υπήρχε έτσι μια δρομολόγηση της μουσικής μου πορείας. Ίσως αντιλήφθηκα ότι μπορώ να ζήσω και από αυτό και κατέβηκα μόνιμα κάτω πριν 20 χρόνια. Σε βοήθησε και στη μουσική η μετοικήση σου στη Κρήτη? Βέβαια. Δηλαδή, ενώ εσύ γεννήθηκες και μεγάλωσες στην Αθήνα, δεν είχες άμεσα, ας πούμε, το βίωμα. Μπορεί να το έχεις μέσα από το σπίτι. Το είχα, ναι, με διακοπές, ας πούμε. Ναι. Αλλά δεν το έχεις στη καθημερινή βάση. Δηλαδή, από εκεί που πήγες στη Κρήτη, είδες κάτι άλλο που ενδεχομένως. Βέβαια. Είδα και άλλα πράγματα. Γνώρισες τους ανθρώπους. Κι άλλους, αλλά είχα ξεκινήσει και το έκανα αυτό. Δηλαδή, αυτά τα 7-8 χρόνια έκανα αυτό το πράγμα. Ουσιαστικά, και ίσως πήρα και περισσότερα πράγματα μετά που μετακόμισα, γιατί μετά μπήκαν άλλα πράγματα στη ζωή μου, δουλειές, ένα τ' άλλο, οικογένεια. Δεν ήταν, ίσως ήμουνα και λίγο πιο ανέμελος όταν πήγαινε ερχόμουν. Έκανα μόνο αυτό το Σαββατοκύριακο. Δεν με έφτανε καθόλου το τριήμερο. Έπαιρνα στη δουλειά, λέω κοπέλια, έχει απαγορευτικό στο καράβι, δεν φεύγει τη Δευτέρα τέτοιο, ανέμει, δεν εφεύγαν τα αεροπλάνα. Ναι, συνήθως έμπλεκα με μια παρέα, γι' αυτό δεν πήγαινα στη δουλειά. Όμως, εσύ μεγάλωσες στην Αθήνα, αλλά έχεις και τη Κισαμίτη και την προφορά. Ναι. Αυτό πώς έγινε? Και γενικά μια προφορά... Στο σπίτι μιλούσατε? Ναι, ο πατέρας μου λέει, η μητέρα μου είναι από την Πελοπόννησο. Άρα από 19 χρονών είναι με τον πατέρα μου. Καμιά φορά τη ρωτάς από πού είσαι, λέει, από πέρα. Κισαμίτικα μιλάει? Ναι, βεβαίως. Και μαγειρεύει και μιλάει και χορεύει και τα πάντα, ναι. Εντάξει, ήθελα και ορισμένα πράγματα. Ήθελα να κρατήσω ορισμένα πράγματα. Αντιλαμβάνομαι ότι πιάνω τον εαυτό μου. Αυτό αφορά και τη μουσική και το τραγούδι και πώς το λένε, και το παρουσιαστικό μου και τα λοιπά. Από παιδί μου άρεσε αυτό που έβλεπα στην Κρήτη, με συγκινούσε. Ήθελα να μοιάσω αυτόν τον ανθρώπο. Ναι, το βίωσα από απόσταση στην αρχή. Εδώ, όπως είπαμε και πριν, πιάνω και το χώμα, πίνω και το νερό, που λέμε καμιά φορά το νερό τσικάνει, ας πούμε, τους ανθρώπους. Ναι, εντάξει. Εσύ ως παιδί της πόλης, ναι. Και όπως το έχεις βιώσει και εσύ μέσα από την πορεία σου και την ενασχόλησή σου με τη μουσική, πιστεύεις ότι ένα παιδί της πόλης μπορεί, που δεν έχει βιώσει, που βιώνει την παράδοση ως που δεν έχει το βίωμα, μπορεί να την αποτυπώσει στη μουσική του? Ναι, μπορεί. Μπορεί να την αποτυπώσει. Είναι και τι θες να δεχτείς. Δηλαδή, όταν λέμε τώρα παιδί της πόλης, παλιά δεν υπήρχε εκεί. Υπήρχε η έκφραση, αλλά υπήρχαν και τα σπίτια. Δηλαδή, υπήρχε το σπίτι του Βράχου, υπήρχε το σπίτι του Νησιώτη, του Ναξιώτη, του Θρακιώτη. Δηλαδή, το θυμάμαι και στο σχολείο. Έβλεπες ακόμα τις τοπικές διαφορές μέχρι το 90 και το 95. Ίσως τώρα να έχουν αφομοιωθεί και οι ίδιοι οι γονείς.
η δεύτερη γενιά και η τρίτη γενιά, γι' αυτό να φαίνεται. Δηλαδή, εμάς θυμάμαι στο σχολείο ήρθαν οι κριτικοί, αυτό λέγανε πάντα. δεν ήρθαν οι θυσιώτες. Μέχρι και με το ποδόσφαιρο που ασχολούμουν και πήγαινα σαν οπαδός. Τι ομάδα είσαι? Τι ομάδα είσαι? Ολυμπιακός ασχολούμουν, τώρα δεν ασχολούμαι τίποτα. Εδώ μας έχασες. Μου άρεσε. Μπαίναμε, ρε παιδί μου, στη θύρα αυτά που ήμουν, έλεγα καλό στον κριτικό, ήταν αποτυπωμένα τα πράγματα. Ξεχώριζες. Ναι, ήταν αποτυπωμένα. Τέλος. Τώρα δεν ξέρω αν ισχύει αυτό. Να σε ρωτήσω κάτι που εγώ το βλέπω πολύ στους πόντιους. Βλέπω ότι όλοι όσοι ξεκινάνε κάπου στην ενασχόληση με τη τοπική τέχνη, ας πούμε, με τη μουσική, ξεκινάνε συνήθως από το χορό. Το χορό, ναι, και εμείς το ίδιο. Και εσύ, νομίζω. Και εγώ. Και εσύ ξεκίνησες πρώτα και με χορό. Θεωρώ, μπορεί να είναι λίγο βαριά η κουβέντα που λέω, θεωρώ υποχρέωση του μουσικού να ξέρει να χορεύει. Αλλιώς δεν μπορεί να έχει αρχή και τέλος, δεν μπορεί να τον πιάσει στη μέση. Δεν είναι. Γιατί μπορεί σε ένα ξεκίνημα κάποιου χορού, γενικά στο χορό, να έχει την ευθύνη ο χορευτής για το ξεκίνημα, αλλά αμέσως μετά την ευθύνη την αναλαμβάνει ο μουσικός για να συνεχίσει όλο το μοτίβο. Άρα θα πρέπει να ξέρει πού τελειώνει, πού γίνονται φιγούρες, πού γίνεται μια κόντρα, κάτι το τίποτε, να το αντιλαμβάνεται. Ναι. Ειδικά εμάς που θεωρείται η Κρήτη ότι χορεύουν με τη μελωδία, ενώ στην υπόλοιπη Ελλάδα σχεδόν χορεύουν με το τέμπο. Ναι. Έτσι. Εκεί πάει ότι παίξει η λύρα δηλαδή. Ναι, ή το βιολί. Είναι με τη μελωδία ουσιαστικά. Ως επιτοπλίστων οι περισσότεροι, το σιρτό ειδικά και η χορή, πάει με τη μελωδία. Και νομίζω και στον πόντο δεν ισχύει αυτό κάπως. Όχι. Ίσως σε κάποια, αλλά δεν νομίζω. Ειδικά Μακεδονία, ας πούμε, χορεύει σε ένα νταούλι. Θεωρώ. Τα τίκα εγώ δεν ξέρω να τα ξεχωρίζω. Τα δύο διαφορετικά τα πατήματα. Ακόμα. Έχει να κάνει με το τέμπο αυτό. Υπάρχει το μονό και το διπλό. Εντάξει, τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ ξέρεις, θέλω να σε ρωτήσω, πώς κατάφερες να κάνεις επιτυχία με το βιολί? Γιατί θεωρητικά το σημείο αναφορά στην κριτική μουσική είναι η λύρα. Είναι η λύρα, ναι. Εσύ πώς πιστεύεις ότι το κατάφερες αυτό και πώς φάνηκε και στο κοινό αυτό το πράγμα? Δηλαδή υπήρξαν κάποιοι που πιστεύεις ότι τους φαινόταν ξένο? Πολλά θέματα που και στην αρχή δεν τα καταλάβαινα, μετά τα καταλάβαινα. Έχω πληγωθεί και σαν παιδί, στοχοποιηθεί, τα πάντα. Λοιπόν, να ξέρετε ότι ίσως ακούγεται λίγο εγωιστικό, όμως δεν μπορεί να το ξέρει κανείς εκτός από μένα και το Μαρεντάκι που είμαστε τόσα χρόνια και τους δικούς μας ανθρώπους. Ο δρόμος αυτός που έχουμε διανύσει μέχρι τώρα ίσως είναι από τους δυσκολότερους, διότι είχαμε να αντιμετωπίσουμε το θέμα έξω της Κισάμου, το βιολί. Μπορεί να το θέλουμε, στην αρχή δεν το βλέπαμε, της αποδοχής. Εγώ στην Αθήνα θυμάμαι συναυλία εδώ στην Καλιθέα, νομίζω στο σταθμό του Ταύρου εδώ, γινόταν μάχη της Κρήτης και την ώρα που είχε κατάμεστος εκεί ο χώρος, παίζανε κι άλλοι μουσική, ήμουνα παιδί, 15 χρονών ήμουνα. Την ώρα που τελειώνω το κομμάτι που έπαιζα και κάνω το κλείσιμο ντουν, να ακούγεται μια φωνή από κάτω και λέει σήκω να φύγεις να πας στη Ρούμελη, εμείς ήρθαμε εδώ πέρα, κριτικός, να πας εδώ, ήρθαμε να ακούσουμε κριτικά με λύρα, δεν ήρθαμε να ακούσουμε σε σηκώθηκε όρθιος, δηλαδή υπήρχε το κενό μέχρι να χτυπήσουν οι ανθρώποι παλαμάκια, αυτό το κενό το ντουν και έχουν ανοίξει τα χέρια και σε αυτό το κενό υπήρχε πλήρης υγιή και ακούστηκε μόνο η φωνή του μέσα σε 500-600 ανθρώπους. Μου λέει ο πατέρας μου, μη στεναχωράσε, τα λοιπά. Στα μαγαζιά εδώ πέρα δεν βάζανε βιολί. Υπήρχε όμως το 60 και το 70 παίζανε. Την περίοδο την εποχή τη χρονική περίοδο του 1980 και μετά δεν παίζανε. Δεν βάζανε, δεν μάζευε κόσμο, το μαγαζί πρέπει να λειτουργήσει. Έτσι. Βιώσαμε τέτοιες καταστάσεις. Πώς το αντιμετώπιζες εσύ αυτό? Δηλαδή αυτούς τους ανθρώπους εγώ ήξερα μέχρι και σήμερα έτσι, τους ακούς, μιλάς μαζί τους? Ναι, δεν έχω πρόβλημα. Εγώ τα έχω ξεχωρίσει στο μυαλό μου. Όμως θεωρώ ότι ίσως κερδίσαμε λίγο, ότι αλλάξαμε τη γνώμη των ανθρώπων με τη μελέτη. Αυτό θέλω να το τονίσω. Να σημειώσω κάτι στην αρχή. Ο δρόμος ο δύσκολος που θεώρησα εγώ ότι είναι δύσκολος ήταν πρώτα με το όργανο. Κάποιοι μπορεί να τα ακούνε τώρα και λένε, μας το λέει, δεν είναι, γιατί έχουν περάσει τώρα και σχεδόν 30 χρόνια.
Δεν είναι εύκολο. Δεύτερη αποκρουστική εικόνα ήταν στη Βάνια και Αγγελώτε, στην οποία μου άρεσε εμένα και δεν το έβαλα μόνο για τη δουλειά μου. Ήταν η ενδυμασία μου, η καλή μου ενδυμασία. Το καλό μου ντύσιμο ήταν αυτό. Λοιπόν, μετά τα γενομούστακα που είχαμε, θυμάμαι νύφες σε γάμο και λέει δεν μπορούμε να τις πάρουμε αυτούς με το γένια και τα μουστάκια. Ναι, Τους αγρίκους δεν μας προτιμούσαν πρώτα χρόνια. Ναι. Μην κοιτάτε μετά που υπάρχει μια πορεία. Τώρα υπάρχει το αντίθετο. Να φέρουμε αυτούς τους ανθρώπους που εκπροσωπούν την κριτική μουσική, γιατί ίσως να είναι κάτι ξεχωριστό. Άρα και για το παρουσιαστικό σου. Και στο παρουσιαστικό σου έχεις δεχθεί κριτική. Ναι, ήταν αποκρουστικά. Ότι μπορεί να το κάνεις επιτηδευμένα. Ναι, σίγουρα. Αυτό σε συζητήσεις. Όταν ανοίξαν τα μπλοκ, θυμάμαι μια εβδομάδα τσακωνόντουσαν οι άνθρωποι, ξένοι άνθρωποι για μένα. Άλλοι με υποστηρίζαν και άλλοι όσοι με γνωρίζαν. Τέλος πάντων. Θεωρώ όμως ότι προχώρησε η δουλειά μας, ο κόπος που κάναμε όλο αυτό, με τη μελέτη. Περίπου μια δεκαετία στην περιοχή του Δυτικού Ρεθύμνου, στο Ρέθμο, εκτός στο Μιλοπόταμο, έπαιζα δεν ξέρω σε πόσα πανηγύρια και γάμους και συνεχίζω, αλλά ήταν μια περίοδος που μια γενιά μπορεί να έχει μεγαλώσει με το βιολί, Ναι. που δεν είχε παίξει ποτέ. Και στο Ηράκλειο μας έχουν δεχτεί παντού μέχρι τη Σιτία. Εντάξει, Σιτία είχε κουλτούρα το Λασίθι και με βιολί, αλλά το Ηράκλειο και το Ρέθμνο πραγματικά ίσως να μην αντιμετώπισα τα προβλήματα που αντιμετώπισα στα Χανιά έξω από την Κίσαμο στην αρχή. Μπορεί να ήμασταν πιο δεκτικοί να ήταν. Ναι. Σε εισαγωγικά προβλήματα προς Θεού. Ναι. Ότι μπορεί να καθόντουσαν στο Συμβούλιο και να λέγανε γιατί πήρατε. Έπρεπε να εξηγήσει το Προεδρείο, το Συμβούλιο, γιατί θυμάμαι μια φορά ένας μετά από 15 χρόνια μου είπε ότι ο τάδε που σε έφερε επέμενε ότι ήθελε να παίξεις και είπε στο Συμβούλιο ακαλάξει και λέει ότι αν δεν έρθει κανείς θα τα πληρώσω από την τσέπη μου τα όργανα. Τελικά όμως δικαιώθηκε, ας πούμε, μου είπε. Ναι. Σε εξωκριτικό κοινό έχει αποδοχή το είδος? Ναι, νομίζω δεν υπήρξε ποτέ δυσκολία. Δεν ξέρω, αισθάνομαι πολλές φορές σε περιοχές. Καταρχήν υπάρχουν πολλές περιοχές και στην Κρήτη που μόλις πάμε λέει καλώς στο λιράρι. Δεν μπαίνουμε σε διαδικασία. Είναι έκφραση. Το λέγαμε και πριν ότι τον Αντώνη τον είχα δει στην Αριδαία, ας πούμε. Είναι έκφραση. Καλώς στο λιράρι. Καλώς στο λιράρι λένε και στην Κρήτη. Δεν κάθομαι να πω στη διαδικασία. Δεν το κάνουν επίτευξη οι άνθρωποι. Ναι. Λοιπόν, το ίδιο και απ' έξω νομίζω ότι μπορεί να παίζω πολλές φορές. Μου λέει τι ωραία λίρα που παίζετε. Δηλαδή παίζω μόνο το βράδυ. Ναι, δεν είναι απροσεξία, είναι πως έχουν συνδέσει την Κρήτη. Ναι. Το αντιλαμβάνομαι αυτό. Ούτε διόρθωσα ποτέ κανέναν, δεν μπαίνω σε διαδικασία γιατί το λένε αφελέστατα. Δεν είναι έκφραση. Υπάρχει όμως υπάρχει απήχηση και σε κοινό που δεν είναι κριτική. Αυτό θέλω να πω. Πάρα πολύ, βέβαια. Δηλαδή, πολλά χρόνια τώρα, βέβαια. Και όχι επειδή παίζει τη μουσική τους. Και Μακεδονία και Ήπειρο. Παντού, όλη την Ελλάδα έχουμε γυρίσει, όλα τα νησιά, τέτοιο. Που δεν υπάρχει τόσο πολύ. Καθόλου. Τώρα μας καλούνε μη κριτική σύλλογη. Ναι. Στα Γιάννα που με ρώτησες πριν στην Ήπειρο, παίξαμε στους Καλιαρίτες. Θέλανε κριτική μουσική. Δεν είχαν καμία καταγωγή. Δεν έχουν. Ναι, και σε πολλά μέρη. Και στη Ρόδο και σε διάφορα μέρη, στη Μακεδονία. Εσύ πώς διαχειρίζεσαι αυτό το κοινό που δεν έχει σχέση με την. Εμένα πάντα μ' αρέσει. Σαν ησυχία, ας πούμε, λες τώρα πού θα πάω να παίξω, ας πούμε, ποιος θα χορέψει, τι θα κάνει. Ναι, πιο παλιά ναι. Αλλά τώρα νομίζω ότι και στους συλλόγους συμμετέχουν ανθρώποι που έχουν σχεδιάσει το πώς θα γίνει ο χορός. Ναι. Και για να καλέσουν κάποιον δεν τον καλούν έτσι. Άρα θα περιμένω ότι θα υπάρξει μια απήχηση. Θέλω να πω όμως ότι πάντα όταν με καλούνε, και στην Κρήτη συνέβαινε αυτό, όταν με καλούσαν στο Ρέθμο, στο Ηράκλειο, καθόμουν οπωσδήποτε να μελετήσω λίγο την περιοχή, να παίξω ένα κομμάτι τοπικό. Το ίδιο γίνεται και στο εκτός Κρήτης. Για να τους ευχαριστήσεις. Θα ήθελα, ναι. Δεν μπορώ, το έχω μέσα μου αυτό, το νιώθω, είναι στο χαρακτήρα μου. Θέλω κάτι να ξέρω. Και αν δεν μπορώ να παίξω, που δεν μπορώ να παίξω, ας πούμε, στην Άουσα αυτά που παίζουν με το ζουρνά, θα βάλω να ακούσω και θα έχω γνώση, θα ξέρω δύο κομμάτια, θα πω παιδιά μπράβο που μου αρέσει αυτό το κομμάτι που παίζετε εδώ πέρα, θα έχω μελετήσει, δεν μπορώ. Ναι. Δεν νιώθω άνετα.
Έχεις δημιουργήσει και μία μουσική σχολή στα Χανιά. Ναι. Σωστά. Και θέλω να μου πεις εσένα ποια είναι η γνώμη σου για το πώς πρέπει εν τέλει να διδάσκεται η παραδοσιακή Να πω ότι μουσική. τώρα την έχει αναλάβει ο Γιώργος ο Στρατάκης που παίζει λαγού, το χωριανός μας. Έτσι την ξεκίνησα το 2011. Πριν 2 χρόνια εξέφρασε την επιθυμία και ο Γιώργος να κάνει κάτι παρόμοιο και συνέχισε λοιπόν την ίδια σχολή χωρίς να σταματήσει η λειτουργία της, με τους ίδιους δασκάλους, τα πάντα όλα. Τέτοιο, με χαροποιούσε πολύ. Εγώ άνοιξα την σχολή μουσικής για να μην χαθεί το όργανο αυτό που βαστώ στα χέρια μου, το βιολί. Έτσι ήταν το όνειρό μου. Γιατί στην Κίσα μου διδάσκονται και στα Χανιά διδασκόντουσαν, απλά ήθελα κάτι πιο δυνατό και να διδάσκονται και όλα τα όργανα. Βιολί, μαντολίνο, μπουλγαρί, νταουλάκι, θιαμπόλια, σκομαντούρα και λύρα. Όλα τα μουσικά όργανα που υπάρχουν στο πάρκο, τα παραδοσιακά. Εντάξει, είναι όμορφα όταν βλέπεις τα παιδιά και ασχολούνται. Αυτή τη στιγμή τα παιδιά φέρνουν τους γονείς, ενώ παλιότερα οι γονείς λέγανε του παιδιού να μάθεις ένα όργανο. Ναι. Τώρα ισχύει το αντίθετο. Με τα YouTube, με τα Facebook, με όλα αυτά, τα παιδιά μαθαίνουν, μας αναγνωρίζουν στον δρόμο. Λέει, ερχόταν γονιός, λέει, εμείς δεν σε ξέραμε. Το παιδί μας βάζει την τηλεόραση όλη μέρα, δεν μας αφήνει να κοιμηθούμε καθόλου μέρα τη λεμονιά και το τίνει στην κούπα. Ναι. Είναι ωραίο το συναίσθημα που μεταφέρεις στους μαθητές. Και ένας φίλος μου είπε ότι είναι καλό, μαθητές θα βγάλεις σίγουρα σε μια σχολή, αλλά θα προσέξεις να βγάλεις και δασκάλους. Γιατί πρέπει να συνεχιστεί αυτό που κάνεις εσύ. Και είμαι περήφανος γιατί τα κατάφερα και δικοί μου μαθητές αυτή τη στιγμή διδάσκουν. Ναι. Και νιώθω περηφάνα και τους καμαρώνω. Εσύ πώς πιστεύεις ότι πρέπει να διδάσκεται η παράδοση? Καταρχήν πρέπει να ξεκινάμε. Θεωρώ ότι σίγουρα τα παιδιά που θέλουν να μάθουν ένα όργανο, η επιρροή τους είναι η σημερινή μουσική. Ναι. Πάντα στη σχολή είχα βάλει καμπόσα κάδρα με τους παλιούς, δηλαδή με ανθρώπους του 1800, με σαλβάρια, με βράκες, με κεφαλομάτια κτλ. Ό,τι είχα βρει πιο παλιό. Δηλαδή και τον Ξηρούλη τον έχω με φορεσιά, δεν τον έχω με τέτοιο. Ναι. Ήμουνα σίγουρος ότι σε κάποιο διάλειμμα, σε μια έτσι αφαιρετικότητα που έχουν, αρχίζουν όλοι και με ρωτάνε ποιος είναι αυτός, γιατί είναι έτσι. Λοιπόν, εκεί τους κάνω τη διδασκαλία, τους λέω ότι θέλω να ακούσετε. Εμείς στην Κρήτη έχουμε την παλιότερη ηχογράφηση που έχουμε, είναι το 1907. Ένα λιράρι, το Γιάννη τον Καραβανάκη από το Βάμο, το Αποκορώνο. Και τους σωθώ λοιπόν να ακούσουν, να κάνουν ένα πέρασμα πάντα. Θεωρώ ότι πρέπει να ακούσουν. Ναι. Και τις παλιές ηχογραφίες. Τα μοτίβα έχουν αλλάξει, οι ταχύτητες έχουν αλλάξει, η τεχνική έχει αλλάξει. Όμως πρέπει όλοι που ασχολούνται να ακούσουν μια φορά τις πρώτες ηχογραφήσεις. Ναι. Είναι στόχος αυτός, σαν δάσκαλος ας πούμε. Ωραία. Λοιπόν, πριν μας έλεγες και για τον Νίκο τόσα χρόνια κοινής πορείας. Ρεντάκι, ναι. Είσαι ένας άνθρωπος ο οποίος έχει επενδύσει σε μια σταθερή ομάδα. Βέβαια, οικογένεια. Γιατί το έκανες αυτό και τι πιστεύεις ότι σου προσφέρει αυτό το πράγμα? Προσφέρει ασφάλεια και ηρεμία καταρχήν. Κοιμούμαι ήσυχος. Στην πορεία που παίζαμε ήδη με τον Νίκο, ξεκινήσαμε με τον Νίκο το Μαρεντάκι και τον αδερφό μου τον Γιάννη. Είναι πολύ σημαντικό. Λειτουργεί σαν οικογένεια σε όλα. Συνεννοείς, διαφωνείς, δεν έρχεται ρήξη. Γιατί στην οικογένεια μπορεί να διαφωνείς, μπορεί να τσακωθείς, μπορεί να έχεις άλλη άποψη. Δεν έρχεται ρήξη. Τα ξαναφτιάζεις. Ξαναδημιουργείται ομαλότητα. Είναι σημαντικό. Ξέρετε πώς το κράτησα όμως σταθερότητα στην πορεία? Μια φορά πίναμε καφέ και ήταν ένα στέκι μουσικών. Και άκουσα έναν συνάδελφο και κατηγορούσε τον άνθρωπο που έπαιζε μαζί του 1, 2, 3, 4, 5. Ένιωσα τόσο άβολα, δηλαδή τον είχα ακούσει πολλές φορές. Ενώ του δίνε ψωμί, τώρα κατηγορούσε ότι φταίγαν όλα. Ήταν αδιάφορος, όχι μόνο για κακά, γενικά. Λέω συγγνώμη, πώς πάνε και παίζουν το βράδυ? Τι παίζουν, αυτό που εκφράζουν στον κόσμο είναι συνδεμένο ή απλά πατάει μια νότα αυτός και ο άλλος κάνει όλη τη δουλειά, ο άλλος αδιάφορος, λέει απελωθούμε να φύγουμε κτλ. Αυτό λοιπόν με έκανε να θέλω μια οικογένεια, να τα λέμε όλα. Εγώ δεν φοβάμαι να μιλήσω ή να μου μιλήσουν. Καταρχήν ο πρώτος που θα ζητήσει συγγνώμη σε κάτι φταίει είμαι εγώ. Τα λάθη μου τα παραδέχομαι προσωπικά
και ενώ το έχουν καταλάβει, την επόμενη μέρα του γουλεντιού θα πάω, τους το πω κιόλας. Από παιδιά, συγχωρέστε με, έφταξα. Έχω το δικαίωμα να μιλήσω στους συναδέλφους μου, το δέχονται. Δεν έχω ποτέ παράπονο, δεν μου έχουν πει το παραμικρό ποτέ. Να πούνε, ξέρεις, λάθος ο τρόπος. Ποτέ. Γιατί τα λέμε όλα. Ναι. Και ξεκαθαρίζονται εξ αρχής τα πράγματα και πάμε ήσυχοι στο γλέντι μας. Και νιώθουμε ασφάλεια. Με μια ματιά συνεννοούμαστε στα πάντα. Σημαντικό. Πολύ σημαντικό. Και στο ότι θα παίξουμε, στο γιατί βιώνουμε. Δεν είναι μόνο το παίξιμο. Όταν με τον άλλο είσαι στην Αμερική ένα μήνα και δεν ταιριάζει, πως υπάρχουν γεγονότα που τσακωθήκανε στο αεροπλάνο πριν φτάσουν. Παίζανε, δεν τον επλέρωνε ο άλλος. Τον άφηνε έξω από το δωμάτιο να κοιμάται. Πήγε και βρήκε να δανειστεί, γύρισε πίσω. Υπάρχουν σοβαρά γεγονότα, ναι, που έχουν συμβεί από συναδέλφους. Δεν είναι έτσι. Είμαστε μια οικογένεια. Όλα αυτά τα χρόνια, φαντάζομαι, που παίζεις σε γλέντια και νύχτα, έχουν δει και πολλά τα μάτια σου. Βέβαια. Πες μας ένα-δύο περίεργα περιστατικά, ας πούμε, που σου έχουν τύχει. Εντάξει, υπάρχουν και άσχημα περιστατικά που δεν θα ήθελα να τα αναφέρω, που κρίνεται και η σωματική ακεραιότητα και η ζωή σου. Μας έχουν συμβεί διάφορα. Ναι, δεν είναι αστείο. Αστείο ακούγεται τώρα που το έχουν ξεπεράσει, και μας έχουν τύχει και ευχάριστα πράγματα. Έχουν τύχει τρομερά συναισθήματα. Έχουμε κάνει φίλους, συντέκνους, κουμπάρους, φιλίες που κρατάνε τώρα. Έχουμε δεθεί, θυμάμαι, ξεκινήσαμε να πηγαίνουμε στους φοιτητές, Κρήτες φοιτητές της Θεσσαλονίκης, και με τα παιδιά τρώγουμε, πίνουμε μαζί ακόμα. Έχουμε βαφτίσει τα κοπέλια τους. Είμαστε. Ναι. Νομίζω τα ευχάριστα υπερτερούν, είναι περισσότερα. Έχω βγάλει σερτό απάνω στο γλέντι και το έχουμε γράψει. Είναι μάρτυρες στα κοπέλια, το έχουμε γράψει και σε δίσκο. Δηλαδή δεν γίνονται αυτά τα πράγματα. Ναι, δεν μιλάω τώρα για στίχους, για τραγούδια. Τι να πω. Γεννήσανε γυναίκες ενώ φύγαν από το γλέντι. Τρομερά πράγματα. Ναι. Τρομερά. Φτιαχτήκανε δουλειές, δηλαδή γεννήκανε σασμοί μέσα στο γλέντι. Ναι, πολλά πράγματα. Όμορφα. Υπάρχει βέβαια και το στοιχείο αυτό που, εντάξει, δεν θέλω όσο θες εσύ να το μιλήσουμε, ότι μπορεί να συμβαίνει στην Κρήτη, δεν ξέρω αν συμβαίνει και σε άλλα μέρη, ότι υπάρχει πλέον πολλή κατανάλωση αλκοόλ, βία, ενδεχομένως οπλοχρησίες. Υπήρχαν αυτά τα πράγματα. Μπορεί να διαφημίζονται λίγο περισσότερο. Δεν έχει αλλάξει δηλαδή σε σχέση με παλιά αυτό. Εγώ δεν ξέρω, μπορεί να είναι και καλύτερα. Δηλαδή αν το ανοίξουμε το θέμα, μπορεί να είναι λιγότερα τα συμβάντα ίσως τώρα. Γιατί προχθές κουβεντιάζαμε με έναν χωριανό και λέγαμε, ας πούμε, ότι μου λέει, δεν θυμάμαι γλέντι που να μην γινόταν φασαρία παλιά. Ναι. Δηλαδή ήταν, και υπάρχουν και ξέρω εγώ, ή συγκεκριμένο γλέντι, συγκεκριμένη περιοχή, συγκεκριμένοι ανθρώποι που μπορεί να πάνε τέτοιο. Σου λέει, αφού είναι ο Αντώνης εδώ, σίγουρα θα γίνει φασαρία. Αυτά υπάρχουν, παιδιά. Ναι. Νομίζω όμως ότι υπάρχουν σε όλα τα μέρη. Ναι. Σε όλα τα μέρη της Ελλάδος. Έχω αυτή την εντύπωση. Η Κρήτη είναι ένας τόπος βέβαια που έχει ενέργεια. Είναι ένας τόπος που ακούγεται. Δεν μπορώ να το ερμηνεύσω αυτό. Δεν ξέρω αν οι άνθρωποι τους είναι, όπως είπα και πριν, ένας κριτικός μπορεί να περπατεί στη μέση της Αθήνας, μπορεί να τον καταλάβουν ότι είναι κριτικός, χωρίς να μιλήσει, χωρίς τίποτα. Δεν ξέρω, υπάρχει αυτό στον τόπο μας. Νιώθουμε περηφάνεια βέβαια. Έχω πει και σε άλλες συνεντεύξεις, έτσι, με κάποια περιστατικά τελευταία που γίνανε, με τρακαρίσματα, με διάφορα, ότι εγώ στο μυαλό μου από παιδί έπλασα μια Κρήτη που είναι ένας παράδεισος, που είναι άντρες υπερήφανοι, που είναι πατριώτες, που είναι οικογενειάρχες, που είναι δουλευταράδες, που είναι χουβαρντάδες, που είναι γλεντιστές, που είναι υπερήφανοι, το δείξανε, πολεμήσανε στη Μακεδονία, ήρθαν 4.000 εθελοντές με τους πόντιους. Όποτε βλεπόμαστε υπάρχει η έκφραση τεμέτερων, που στην Ήπειρο που πάμε θα δεις 10 αγάλματα σε όλα τα χωριά κριτικών έχουν τιμηθεί. Δεν είναι εγωιστικό αυτό που λέω, τους έχει τιμήσει και η υπόλοιπη Ελλάδα, γιατί κάμανε ό,τι κάμανε, δώσανε το αίμα τους. Εγώ έχω αυτή την Κρήτη στο μυαλό μου και προσπαθούμε να την κρατήσουμε με τις αξίες που πρέπει. Σίγουρα η αντριά πρέπει να υπάρχει. Τα όρη βγάζουν βοσκούς γιατί χρειάζεται, είναι και βγάζουν άντρες. Η πόλη βγάζει ανθρώπους έξυπνους που έχουν τον ίδιο αντρισμό με διαφορετικό τρόπο.
Έτσι είναι η φύση της δουλειάς. Είναι όπως σαν να είσαι σε μια ζούγκλα που η επιβίωση, η αλυσίδα είναι η επιβίωσή σου. Το ίδιο είναι, ρε παιδιά, και η κοινωνία. Το ίδιο πράγμα είναι. Ναι. Εγώ νιώθω αυτή την περηφάνεια, την εκφράζω, νιώθω χαρά για τον τόπο μου και σε προέκταση για όλη την Ελλάδα. Γιατί αυτό που λέω το συναντώ και σε άλλα μέρη της Ελλάδας. Και τη φιλοξενία και την Αντρία και την Τομπροσύνη και τη φιλοξενία και όλα. Ναι. Ο Έλληνας έτσι είναι και θέλω να απομείνει έτσι. Μιας και ανοίξαμε το θέμα με το γλέντι, εμείς στα Ποντιακά για παράδειγμα έχουμε μια συγκεκριμένη σειρά. Ναι, ναι. Με επιτραπέζια. Ναι, που παίζουμε στα γλέντια. Ισχύει το ίδιο και στην κριτική μουσική. Το ίδιο, απλά δεν είναι όλες οι περιοχές το ίδιο, αλλά γενικά το γλέντι, μου λέει και ο δάσκαλός μου ο Μιχάλης ο Κουνέλης, ότι έχει μια συγκεκριμένη πορεία. Αν είμαστε στο νομό Χανίων θα πρέπει να ξεκινήσουμε με ριζίτικο. Το προσπαθούμε τέλος πάντων, γιατί τελευταία ίσως χάνεται. Το γλέντι έχει μια σιγανή ανωδική πορεία, μετά υπάρχει μια ευθεία 4-5 ωρών και μετά υπάρχει σιγά σιγά. Ναι. Ξεκινάμε πάλι με αργά που θα κλείσουμε όμορφα. Η πορεία, ας πούμε, του γλεντιού θεωρείται ότι είναι αυτή και στην κριτική μουσική. Εσείς, εσύ μάλλον, στο ρεπερτόριο που επιλέγεις να παίζεις, σκέφτεσαι καθόλου αυτό το κοινότυπο που ακούμε από πολλούς μουσικούς, τι μπορεί να αρέσει στον κόσμο? Ναι, σίγουρα. Μα δεν είναι, οι άνθρωποι δεν είναι κάθε βραδιά οι ίδιοι. Ναι. Καταρχήν δεν έχουμε, εγώ ποτέ μου δεν έχω στάνταρ πρόγραμμα. Δεν υπάρχει 1, 2, 3, 4, ποτέ μου. Δηλαδή είναι ψυχολογώ τον κόσμο. Πολλές φορές λέγανε οι παλιοί, εμείς θα πάμε ας πούμε νωρίς, εμείς θα φτιάξουμε τα μηχανήματα, τα στείλουμε οι ίδιοι, δεν έχουμε ανθρώπους να μας στήσουν. Έτσι μάθαμε με τον Νίκο, έχουμε τα μηχανήματά μας, πάμε από νωρίς. Θα μιλήσουμε με τους ανθρώπους που θα πάμε, είτε στο γάμο είτε σε ένα πανηγύρι, θα μιλήσουμε με τους χωριανούς, θα πάμε στο καφενείο, θα μας κεράσουμε μια τζικουδιά, θα κεράσουμε. Αυτή η επαφή λοιπόν, εμένα μου ξεκαθαρίζει το μισό γλέντι. Όταν θα ξεκινήσω να παίζω θα ξέρω ακριβώς ποιος θα μου κάνει το γλέντι, σχεδόν δηλαδή. Ναι. Έτσι, τι θέλουνε, τι ακούνε. Το ίδιο συμβαίνει λοιπόν και σε μια βραδιά. Σήμερα λοιπόν με το που θα μπω και θα δω τον κόσμο, θα μιλήσω με τέτοιο, περίπου θα ψυχολογήσω και το πώς θα ξεκινήσω με την πορεία. Ναι. Εκτός από κριτικά, τι άλλο μπορεί να παίζετε σε ένα γλέντι? Εντάξει, σίγουρα νησιώτικα, κάποια ποντιακά, κάποια υπηρώτικα και θρακιώτικα, ας πούμε αυτά λίγο έχουμε ασχοληθεί. Το πιο περίεργο που σου έχουν ζητήσει? Ζεμπέτικα και τσιφτετέλια και τα λοιπά. Μα δεν παίζεται. Δηλαδή, αλλά ήταν. Ναι, εντάξει, κάποιο που δεν ασχολείται καθόλου με την παρουσία μουσική μπορεί να του φαίνεται λίγο παράξενο. Σου λέει Βαστάς το όργανο λαγουθιέρ, σου λέει δεν παίζει ζεμπέτικα. Σίγουρα ξέρει. Προχθές πριν κάνα μήνα μας έλεγε σίγουρα το ξέρει. Σίγουρα έλεγε. Σίγουρα το ξέρει. Λέω δεν το ξέρει. Δεν το παίζει. Στην κριτική μουσική, αυτό που έχω παρατηρήσει είναι ότι, δεν ξέρω αν ισχύει, θα μου το πεις και εσύ, ότι δεν έχει εντρυφήσει τόσο πολύ ο ήχος του σκυλάδικου, αν μπορώ να το πω έτσι, εντός εισαγωγικών. Όχι, υπάρχουν ορχήστρες που έχουν, γιατί μπορεί να έχουν αρμόνια, μπορεί να έχουν τέτοιο κιθάρες. Πιο παλιά είχε το τουμπερλέκι και υπάρχουν και ακόμα. Έγινε μια ανάμειξη κάποια στιγμή. Εντάξει. Νομίζω ότι υπερισχύουν τα υπόλοιπα. Ναι. Πλέον. Αυτό για σένα είναι θεμιτό ή όχι? Δηλαδή, εσύ πώς το αντιλαμβάνεσαι? Κοιτάξτε να δείτε, ο καθένας παιδιά φτιάζει την ορχήστρα του. Τώρα τι να σας πω, βάζει τα όργανα του. Οι κανόνες υπάρχουν. Τώρα θα τις ακολουθήσει κάποιος. Αλλά είμαι και μια άλλη άποψη. Και ο καθένας ζει το σπίτι του. Ο καθένας έχει μια δουλειά. Ο κόσμος κρίνει την πορεία και τη σταθερότητα και την διάρκεια. Αυτή είναι η άποψή μου. Σίγουρα δεν μπορούμε να τα αφήνουμε όλα στην τύχη τους. Ότι μπορείς να παίρνεις μια μουσική, να τη διαστρεβλώνεις, να την κάνεις ό,τι θέλεις και να μην μιλεί και άνθρωπος. Μπορείς όμως να εκφράσεις την άποψή σου χωρίς να κατηγορήσεις τον άλλο. Και ο άλλος, δεν μπορεί να το αλλάξεις. Ναι. Ούτως ή άλλως. Αν συμφωνούσε μαζί σου, δεν θα έκανε κάτι διαφορετικό. Ναι. Αυτή είναι η άποψή μου. Απλά θέτουμε τους κανόνες ώστε να υπάρχει για τους υπόλοιπους που είτε θα ασχοληθούν αργότερα. Αυτό νομίζω είναι το σωστό. Εσύ σήμερα θα ήθελες ενδεχομένως κάποια πράγματα να είναι διαφορετικά στο κριτικό γλέντι?
ή πιστεύεις ότι είναι σε μια καλή πορεία? Εντάξει, υπάρχουν περισσότεροι γνώστες, υπάρχουν περισσότεροι άνθρωποι που μελετάνε. Παλιά δεν ήταν έτσι. Σε ένα χωριό 200 ανθρώπων υπήρχαν 10 που ξεχωρίζανε. Τώρα με τις σχολές που έχουν ανοίξει χορού, με την ασχολία, νομίζω όλοι οι Έλληνες έχουν γυρίσει λίγο στην παραδοσιακή μουσική, το χορό τους εκφράζει, παρόλο που μπορεί να κάνουν το οτιδήποτε. Είναι άλλης κουλτούρας. Εντελώς γυρίζουν στην παράδοση. Νομίζω ότι είμαστε σε καλό στάδιο. Πάντα υπήρχαν αυτά. Και οι λιγότεροι σε γνώση και οι ξερόρες και οι οργανοπαίκτες που παίζανε τα πάντα. Εδώ βλέπουμε τώρα, παρατηρούμε δισκάκια 45 στροφών με διαφημίσεις προϊόντων, δηλαδή πάντα υπήρχαν τα διάφορα και τα παράξενα. Απλά τώρα ακούγονται ίσως περισσότερο. Σωστό είναι αυτό που λες, ναι. Γιατί πάντα, ξέρεις, έχουμε και μία άποψη κάπως να ωρεοποιούμε κάπως πάντα τα παλιά, ό,τι είναι παλιό. Όχι, ενώ δεν είναι πάντα. Όχι. Ναι. Εμάς ο δάσκαλός μας ήταν, ξέρω εγώ, με τις δασκάλους που ξεκίνησα και εδώ ξεκίνησα με τον Κωστή τον Μπαχάκη, που δεν ακολούθησε, ας πούμε, δεν έγινε επαγγελματίας ηθελημένα, είχε μια άλλη δουλειά, μπορούσε να ζήσει πιο καλά, δεν ήθελε να ακολουθήσει αυτό. Ο Μιχάλης ο Κουνέλης που ήταν επαγγελματίας έκανε μόνο αυτό. Με την προηγούμενη γενιά μουσικών, ναι, μεν παίζει σωστά τα μοτίβα κτλ. Το ηχόχρωμα δεν είναι ακριβώς το ίδιο, έχει εξελιχθεί. Το ίδιο με τη δικιά μας τη γενιά, αυτό είναι λογικό. Μπαίνουν άλλα όργανα, οι ταχύτητες χωρίς να το θέλεις αλλάζουν. Είναι λογικό. Ναι. Αλλά η βάση, ξέρω εγώ, ο τείχος που λέμε που συνεχίζουμε τη χτίσουμε είναι ο ίδιος. Τα θεμέλια. Τα ριζίτικα από πού τα έμαθες? Ριζίτικα, τα έμαθα με κόπο και με βάσανα και με φαΐ και πιωτό. Ναι, γιατί για να μάθεις είναι μια άλλη κατηγορία πράγματος. Να σας πω κάτι. Οι παλιοί μουσικοί δεν θέλαν να δείχνουν στους καινούριους. Ναι. Με τα χρόνια άλλαξε. Αντιληφθήκανε λοιπόν ότι όταν έχεις ένα μαθητή και αρχίζει και σε προσπερνά και βγαίνει, θα λέει και το όνομά σου. Άρα και εσύ υπάρχει μνήα και προς το πρόσωπό σου. Ναι. Ενώ λειτουργούσε παλιά διαφορετικά, σου λέει άμα μάθει θα μου πάρει τη δουλειά. Δηλαδή έχουμε καταγεγραμμένο από ένα μεγάλο βιολάτορα, δεν μάθαινε στο γιο του. Συζήτηση που το βράδυ του λέει η γυναίκα του, βρε μάθε το κοπέλι να παίζει. Δεν το μαθαίνω, εμείς λέει πώς θα ζήσουμε. Λοιπόν, μετά άλλαξε αυτό. Τα ριζίτικα όμως είναι το ίδιο. Δεν στα μαθαίνουν εύκολα. Δηλαδή τα ριζίτικα εννοούμε κάτι περισσότερο από τα γνωστά που μπορείς να τα μάθεις. Ναι. Το πότε θα κάνει ξαστεριά, τον αυγερνό, κάποια πράγματα που υπάρχουν. Στα πιο δύσκολα, γιατί υπάρχουν κατηγορίες, αρχίζει και δυσκολεύει η μελωδία. Υπάρχουν μελωδίες που έχουν ένα συγκεκριμένο στίχο, ενώ υπάρχουν ριζίτικα που σε μία μελωδία μπορεί να υπάρξουν 10 στίχοι, διαφορετικά ποίηματα κτλ. Έπρεπε να γυρίζω με το αυτοκίνητο, έπρεπε να πηγαίνω στα χωριά, να βρω τους γερόντους, να με εμπιστευτούν, να κερδίσω την εμπιστοσύνη τους, το ενδιαφέρον τους, να καταλάβουν ότι δεν τα θέλω να τα μάθω για μια βραδιά, αλλά θέλω να τα διατηρήσω και να κάνω το ίδιο κι εγώ, να τα μάθω σε αυτόν που πρέπει να ενδιαφερθεί. Ναι. Έχουμε ιστορίες ότι πήγαινε ο άλλος και του έκανε όλες τις δουλειές για να του μάθει ένα ριζίτικο, να του κάψει τα μπέλια. Τέτοια αυτά γινόντουσαν και γίνονται με άλλη μορφή. Δηλαδή και εγώ πήγα σε έναν άνθρωπο, μου έκανε τραπέζι, μου έλεγε όλες τις ιστορίες, προσπαθούσα να του πω να πει τραγούδι, μου απέφευγε με ωραίο τρόπο και όταν έφευγα μου χτυπούσε την πλάτη και μου λέει και την άλλη φορά που θα έρθω να πούμε και κανένα τραγούδι. Δηλαδή με περίπεζε κιόλας, με κοροϊδεύε σε εισαγωγικά. Μετά γίνηκαμε καλύτεροι φίλοι και μου τα είπε όλα. Αμπέλι δεν έσκαψε. Δεν έσκαψα. Αλλά έκανα χιλιόμετρα. Ακόμα δεν έχει κάψει. Όχι. Μπορεί και να σκάψει δηλαδή. Αλλά πήγαινα σε κουρές, δεν έχουν τα μηχανάκια και δεν είναι τίποτα. Ναι, πήγαινα σε κουρές που είναι η γιορτή του Βοσκού, ας πούμε, που κουρεύουν τα πρόβατα και κάνουν κάλεσμα και βοηθάνε, ας πούμε, οι καλεσμένοι, και μετά γίνεται τραπέζι για να μάθω τραγούδια. Πριν λίγα χρόνια σε είδαμε και στο Μέγαρο Μουσικής. Ναι. Πολλά χρόνια. Βέβαια έχεις μείνει ίδιος, οφείλω να πω. Σαν να μην πέρασε μια μέρα. Και το Ζάλο, το Σάντος, εκεί έχουμε κατέβει πολύ. Εγώ θέλω να σε ρωτήσω με αφορμή αυτό. Πιο ελεύθερος, πού νιώθεις? Μέσα στο Μέγαρο ή σε ένα γλέντι? Και πού νιώθεις ότι μπορεί να υπάρχει και να είσαι πιο ωραίος εσύ, ναι, μουσικά? Είναι η ψυχολογία του ανθρώπου.
Είναι ψυχολογία. Μετά από αυτό το γύρισμα που λες στο Μέγαρο Μουσικής, η ίδια ομάδα χορέψαμε μετά από 20 μέρες σε ένα άλλο χώρο εξωτερικό. Τα ίδια πράγματα κάναμε. Δεν είναι το ίδιο. Δεν ξέρω, ήταν η στιγμή, ήταν η ψυχική μας διάθεση, ήταν το γύρισμα. Δεν μπορώ να καταλάβω, δεν μπορώ να αντιληφθώ ακριβώς τι γίνεται. Και εκεί πέρα είναι 1,5 ώρα τη νύχτα και είμαστε από τη 1 η ώρα το μεσημέρι, εξαντλημένοι. Και όμως το αποτέλεσμα είναι κάτι που θεωρώ ότι δεν μπορεί να ξαναγίνει. Και από τον εαυτό μου και εντάξει, δεν λέω για την υπόλοιπη ομάδα. Κάποια πράγματα γίνονται μια φορά. Να πιαστώ από κάτι που είχες πει λίγο παλιότερα που είχαμε βρεθεί, ότι πώς να παίξω άμα δεν έρθω σε κέφι, άμα δεν έρθω στην όρεξη. Στην όρεξη, ναι. Και μετά πώς να σταματήσω άμα έρθω στην όρεξη. Αυτό. Έλεγε ένας χωριανός μας. Ένας χωριανός μου που ήταν έτσι από τους δημασιμότερους βιολάτορους, ο Νικόλας ο Χάρκαλης, τον πήραν στα 90 του χρόνια. Ξεκίνησαν κάποιες καινούργιες εκδηλώσεις και θεωρήσαν ότι έπρεπε σωστό να ξεκινήσει αυτός. Γιατί μέχρι τα 90 έπαιζε φοβερά. Λοιπόν, ξεκινάει, λέει, τι να σου φέρουμε να σε κεράσουμε, λέει, εγώ θέλω το μεζέ μου, λέει. Ελιές, θα μου φέρετε ελιές και τσικουδιά. Αυτοί θέλαν να παίξει 10 λεπτά. Αυτός ξεκίνησε, ζεστάθηκε, κάποια στιγμή του κάνουν νόημα από κάτω, λέει. Πάει, τελειώνει το ένα κομμάτι, λέει, βρε, μπαρμπανικό, του λέει, σταματήσει. Βάπου έκανα όρεξη, λοιπόν, θα το σταματώ, λέει εγώ τώρα. Πώς έρχεσαι στην όρεξη, λοιπόν, ποιο είναι το μυστικό? Λοιπόν, μπορεί να είναι το περιβάλλον όπως πρέπει. Δηλαδή να βλέπεις τη διάθεση των ανθρώπων που είναι από κάτω. Ναι. Είναι σημαντικό αυτό το πράγμα. Πολλές φορές υπάρχουν περιοχές στην Κρήτη που παίζεις το πρώτο κομμάτι και δεν παίζουν παλαμάκι καθόλου. Δεν παίζουν παλαμάκια. Όχι επειδή δεν τους άρεσε, είναι στην κουλτούρα, στην ιδιοσυγκρασία τους. Δηλαδή δύσκολα θα δεις και άντρες να παίζουν παλαμάκια σε ορισμένα μέρη. Λοιπόν, όμως το έχω πει σε πολλούς. Λέω, ρε παιδιά, το χειροκρότημα, το πρώτο χειροκρότημα στο μουσικό, τον ανεβάζεις 10 σκαλιά. Ναι. Είναι τέτοιο. Λοιπόν, τέλος πάντων, αυτή τη διάθεση την διακρίνω και μπορεί να με βγάλει στην όρεξη. Δεν έχει να κάνει ούτε με το ποτό ούτε με τίποτα. Με την ψυχολογία και των ανθρώπων. Με την ψυχολογία έχει να κάνει, με την ψυχολογία. Ναι. Υπάρχει μια στιγμή όλα αυτά τα χρόνια που να έχεις βιώσει, να τη θυμάσαι και να σε συγκινεί ακόμα? Ναι. Υπάρχει. Πες μας μια. Υπάρχουν. Τι να σου πω τώρα, έχω δει χορευτές, ας πούμε. Έχω δει γλεντιστές, ανθρώπους που. Καταρχήν έχω δει ανθρώπους σε γάμο, ας πούμε, στο χώρο απάνω έφυγε από τη ζωή. Από την ευθυμία του. Είχε πρόβλημα καρδιάς και πέθανε. Για μας είναι ένας ένδοξος θάνατος. Έφυγε. Καλύτερος θάνατος είναι. Πάνω στο γλέντι. Ναι. Πολύ συγκινητικά πράγματα μας έχουν τύχει. Τι να σου πω, έχω δει γλεντιστές. Μια φορά ξεκινήσαμε και παίζαμε μέσα στο καράβι, γυρίζαμε στην Κρήτη και παθαίνει βλάβη το καράβι Τσιμίλου. Και ήμασταν με τον καπετάνιο και είχαμε έρθει στην όρεξη, ήταν 5-6 χωριανοί και είχαμε βγάλει τα όργανα, γινόταν γλέντι, χαμός. Και τον ειδοποιούν τον καπετάνιο να πάμε στη Μύρο. Λέω, δεν σε αφήνουμε μόνο σου. Θα κατέβουμε στην μπουκαπόρτα να βάλουμε όλους τους ανθρώπους μέσα. Και ξεκινούμε λοιπόν από εκεί, από τη γέφυρα, να παίζουμε και μας εβλέπαν οι ανθρώποι και φτάνουν στο σαλόνι και ήταν άνθρωποι γεμάτο το σαλόνι. Και σταματούσαμε και λέγαμε μαντινάδες και έχουν 2-3 κούτες κρασιά, κουβαλούσαν οι καμαρότοι, κακομύρδες να κατέβουμε κάτω και θωρώ ένα γέρο και έρχεται δίπλα μου και λέει μια μαντινάδα. Λέει τη δεύτερη, του λέω, Μπάρμπα μη φύγεις. Πάμε κάτω, ξεκινούμε όλα τα αυτοκίνητα να κερνάνε κρασί, να τον λέμε μαντινάδες. Να βάζουν ένα αυτοκίνητο, το λιμεναρχείο πρέπει να κάνει μισή ώρα και κάναμε μια μισή ώρα. Ο γέρος δίπλα μου, γυρίζουμε απάνω, καθόμαστε στο σαλόνι. Τι να σου πω, ήταν από τις πιο συγκινητικές στιγμές που μου έχει φύγει από τη ζωή. Γιατί ρώταγα μετά. Αλλά πάει, έκατσε ο γέρος εκεί όλο το βράδυ και λέγαμε μαντινάδες. Ο γέρος Βαβουράκης. Θέλω να μας μοιραστείς μία κατάσταση, ας πούμε, μία στιγμή που σε έχει σημαδέψει ως άνθρωπο. Ναι, εντάξει, υπάρχουν κάποια γεγονότα κακά που με έχουν σημαδέψει. Και καλά, εντάξει, όχι μόνο καλά, κακά, ό,τι θες. Σας είπα, αλλά υπάρχουν και κακές στιγμές που σε σημαδεύουν. Δηλαδή, θα τις θυμάσαι πάντα. Δεν φεύγουν από το μυαλό σου. Μπορεί να ανοίγει η πόρτα του μαγαζιού ή σε ένα χώρο τέτοιο. Να βλέπεις σκιές ανθρώπου και λες
τι θα βιώσουμε πάλι. Δεν είναι όλα εύκολα. Καμιά φορά λένε εσείς διασκεδάζετε συνέχεια. Δεν είναι έτσι. Στα συναισθήματα των ανθρώπων υπάρχουν και τα αρνητικά και τα θετικά. Αλλά επειδή για να μην σας δείξει ψυχολογία, είμαστε καστροπολεμάρχοι, προσπαθούμε και η δουλειά μας είναι να διασκεδάζουμε τους ανθρώπους και το βιώσαμε πολύ στον κορονοϊό αυτό. Θέλω να σας πω ότι στον κορονοϊό κάναμε τις ψυχολόγους. Ναι. Και επειδή εγώ γενικά είμαι αισιόδοξος άνθρωπος και από τα θα με πάρει ένας τηλέφωνο μου λέει τι τα κάνεις και του λέω είμαι σαν το βράχο και του λέω δόξα τω Θεώ από καλյάτια πάνω. Κάναμε τις ψυχολόγους στην καραντίνα και παίρναν οι ανθρώποι και λέω ότι αν εμείς που διασκεδάζουμε τους ανθρώπους αντιληφθούν οι υπόλοιποι ότι ψυχολογικά είμαστε πεσμένοι, τότε αυτοί μπορεί να αυτοκτονίζουν κιόλας. Λοιπόν, και έτσι δίναμε αισιοδοξία και θάρρος και περιμένανε την ώρα και τη στιγμή που θα γλεντήσουμε παρέα και την υπόσχεση που έχω δώσει την κρατάω μέχρι σήμερα σε κάποιους ανθρώπους. Μεταξύ άλλων έχεις περάσει, μάλλον έχεις μια εμπειρία καλή και από ποντιακή μουσική. Βέβαια, βέβαια. Έπαιζες για χρόνια στο Κορτσόπον. Ξεκινήσαμε από μια βραδιά που παίξαμε ανάμεικτα με τους συναδέρφους και έχω κάνει πολλές βραδιές. Άρχισε και μου άρεσε πολύ ποντιακή μουσική. Έψαξα, μάζεψα πολλά CD τα πρώτα χρόνια, βιβλία, εγκυκλοπαίδια, λεξικά με τη διάλεκτο. Έτσι μου άρεσε. Δεν μπήκα ποτέ στα χωράφια τους γιατί μου άρεσε απ' έξω περιφερειακά να... Δεν μου αρέσει γενικά να μπαίνει σε άλλη περιοχή. Όχι μόνο εγώ, δεν μου αρέσει και να έρχονται. Πρέπει να σεβόμαστε τα όρια του ποιοι είμαστε. Βλέπεις ωστόσο κοινά σε πόντιους και κριτικούς. Ναι, βλέπω. Έχω πει πολλές φορές ότι αν η ποντιακή διάλεκτος ήταν κατανοητή, ίσως να ήταν και πιο γνωστή από την κριτική μουσική. Έτσι, αυτός ο παλμός, γιατί η κριτική μουσική την ακολουθούν, έχει ένα παλμό, ένα ρυθμό. Την ίδια ένταση θεωρώ ότι έχουν και οι ποντιακοί χοροί. Και η μουσική έτσι υπάρχει και μια σειρά και ο σεβασμός και τα ματσουκέικα, τα επιτραπέζια ας πούμε, που λέμε. Ναι, μ' αρέσει εκεί το CD των Παρχαρίδων που παίζουν και τσιμπαλωτές τους, ακούγονται από μέσα, παίζουν και τους πυροσβολισμούς. Γιατί ήταν ένα έθιμο και στον πόντο, στη Ματσούκα. Γενικά μ' αρέσει πολύ η ποντιακή μουσική και έχω πολλούς καλούς φίλους, συναδέρφους. Έχουμε περάσει ωραία. Και παίζει και εσύ κάνα ποντιακό που και που. Έτσι, άμα έρθω στην όρεξη που δεν γίνεται και μεγάλη κριτική, παίζω και κάνα ποντιακό. Σου έχουν ζητήσει ποντιακά? Ναι, σε πολλά γλέδια. Στην Κρήτη όμως. Και στην Κρήτη, ναι. Και στην Κρήτη, βέβαια. Πολλές φορές. Λοιπόν, εμείς κάνουμε συνήθως στο τέλος της εκπομπής εδώ, κάνουμε και ένα παιχνίδι ας πούμε. Ναι. Δηλαδή είναι λίγο πιο χαλαρές οι ερωτήσεις και το προσαρμόζουμε. Τώρα εδώ είχαν πέσει διάφορες ιδέες για σένα. Ναι. Αλλά μάθαμε ότι είσαι και πολύ καλός μαντιναδόρος. Εγώ? Ναι. Μας το είπες κιόλας, ξυπνάς στον ύπνο σου, τα βλέπεις, τα φαντάζεσαι. Δεν είμαι πολύ καλό. Τα φαντάζεσαι, τραγουδάς. Δεν φημίζομαι για μαντιναδολόγος. Ναι. Να πω την αλήθεια. Όχι, έχω γράψει κάποια πράγματα, αλλά δεν είμαι... Τι μας λες ρε φίλε? Δεν είμαι και πολύ, δεν είμαι... Τώρα βρήκες να εμπιστευτείς άνθρωπο, να σε πει τώρα κάτι. Τι όχι, είναι καλό το κοπέλι. Για το Σεραφείμ αναφέρεσαι. Ναι. Καλώς, είναι χωριανάκι μας. Να σου ζητήσουμε να μας πεις μαντινάδες. Άμα μπορέσω... Να σου ζητήσουμε να σου πούμε εμείς το θέμα και να μας πεις ό,τι θες. Όχι, εδώ βλέπω τους υπόλοιπους. Λοιπόν, να μας πεις μια μαντινάδα για τον πόντο. Λάθος άνθρωπο έβρικε. Όχι. Δεν είμαι καλός μαντιναδολόγος. Όχι. Ναι, παρόλο που γράφω κάποια πράγματα, αλλά είναι έτσι σε αιτία, είναι έτσι πολύ αισθηματικά, βγαίνουν μόνα τους. Ναι, σε συναίσθημα. Δεν είμαι πολύ καλός σε αστραπία. Δεν σου έρχονται επιτηδευμένα? Όχι. Είναι να σου έρθει η στιγμή. Είναι τεράστιο χάρισμα αυτό και κάποιοι συνάδελφοι το έχουν, πραγματικά. Είναι μεγάλο χάρισμα. Και εμείς ο Χαράλαμπος, ας πούμε, που παίζει μαζί μας, παίζει τα κρουστά τον Νταουλάκη, ο Πιτροπάκης. Γεννιούνται οι άνθρωποι με αυτό το πράγμα. Γεννιούνται οι άνθρωποι. Είναι κουλτούρα στην Κρήτη. Ναι. Δηλαδή, άσχετο με τους οργανοπαίκτες, είναι άνθρωποι που μιλάνε έτσι. Ναι. Θέλει την εκπαίδευσή του και αυτό το πράγμα.
Ωραία, ωραία. Θες να μας πεις κάτι γενικά, μία μαντινάδα ας πούμε που έχεις, που σου ήρθε πρόσφατα στον ύπνο? Που μου ήρθε, για κάποιο λόγο θα μου Ό,τι ήρθε. θες, ό,τι θες κάτι για να κλείσουμε. Να κλείσουμε έτσι Ναι. ευχάριστα. Ναι. Θα πω μια μαντινάδα που μου έρχεται, που έτσι σε μια έρευνα του ριζίτικου τραγουδιού που έκανα, γιατί έκανα μια καταγραφή το 2007 και πήρα μια βιντεοκάμερα και κατέγραψα έτσι γύρω στους 35 γερόντους και έγραψα μάλιστα τότε 4 γερόντους που ήταν 100 χρονών. Ήμουν τυχερός, πρόλαβα 4 ανθρώπους 100 χρονών και μου τραγουδήσαν, γιατί μπορεί να ήταν στο κρεβάτι. Πρόλαβα ειδικά ο ένας, τι να σας πω, δεν είχε αλλάξει φωνή του μέχρι που έφυγε, ήταν. Λοιπόν, μια φορά κάναμε μια μπαρέα και όταν εφεύγαμε, βγήκε ο γέρος, γιατί είχε καφενείο, γέρος, ο άνθρωπος καλοστεκούμενος, και έλεγε μια μαντινάδα όταν, γιατί καθίσαμε όρθιοι και αυτός δεν ήθελε να φύγουμε. Ήταν με τη γυναίκα του, όλη η άλλη παρέα έφυγε, δεν ήθελε να φύγουμε, λέγαμε, κάποια στιγμή πρέπει να σταματήσουμε τα τραγούδια. Λοιπόν, τελευταία μαντινάδα. Εμείς όταν φεύγουμε λέμε έχετε γεια Βασιλική, και βιόλες αθισμένες και κοπελιές ελεύθερες, εσύ παντρεμένες. Μετά λέμε στα ξεχωρίσματά μας, ίντα θα δώσει ο γης ταλού για να βαστάει η φιλιά μας. Λέγανε ας πούμε στα γλέδια κτλ. Λέγαμε το αποχαιρετισμό της μαντινάδες. Και λέει και αυτός στεκόταν, θυμάμαι πάνω έτσι στον πεντένι, εμείς ήμασταν στην κάτω πλευρά και με έχει στιγματίσει αυτή η μαντινάδα. Λέει όξο θα βγαίνω να διπνώ, να με χτυπά τα αέρι, ο χωρισμός σας φίλοι μου θάνατο θα μου φέρει. Πολύ ωραία. Ναι, συγκινητική μαντινάδα. Ο Αχιλλέας ο Τρακάκης από το Κακοδίκη Σελήνου Χανίων Κρήτης την είπε. Ωραία, με τον καλύτερο τρόπο κλείνουμε. Θα σε αφήσουμε... Εδά και δά. Θα σε αφήσουμε να πας. Γι' αυτό σας την είπα. Επειδή θα χωριστούμε τώρα, ναι. σας την είπα να ταιριάξει και με τον αποχωρισμό το δικό μου. Την άλλη φορά θα φέρουμε και τους υπόλοιπους να μας πούνε τα. Βεβαίως, και αφαίρεσαι και τσιπόντιος ο παπέρα να κάνουμε ένα γλέτα, βγάλετε τα όργανα, να κάνουμε ένα. Ωραία, δίνουμε υπόσχεση. Μουχαμπέτι που λέτε κι εσείς. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ Αντώνη, σε ευχαριστώ για την ευχαριστούμε. φιλοξενία. Σας ευχαριστώ και Καλή συγχαρητήρια επιτυχία σε για τις ό,τι κάνεις. καταγραφές που κάνετε. Όπως λέει και ένας φίλος μου, οι ιστορικοί του μέλλοντος θα σας ψάξουν και εσάς. Ναι. Και πρέπει να υπάρχει ένα ωραίο αρχείο για τις επόμενες γενιές. Αμήν. Να είστε καλά. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε. Ευχαριστώ Εμείς πολύ. θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο.